Με τις ψήφους των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας ψηφίστηκε επί της αρχής το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Οικονομικών ενίσχυση του εισοδήματος των μισθωτών, των νέων, της οικογένειας και της εργασίας, συνταξιοδοτικές ρυθμίσεις. Οι μισθοί των σχεδόν 650.000 δημοσίων υπαλλήλων στη χώρα μας παραμένουν χαμηλοί, αλλά κυρίως παραμένουν καθυλωμένοι για 14 ολόκληρα χρόνια. Αυτό τώρα αλλάζει με τις αυξήσεις που έρχονται σε όλους, είτε ανήκουν στα ειδικά μισθολόγια, με το βάρος να δίνεται στις μικρότερες αποδοχές, σε όσους έχουν οικογένεια, αλλά και σε όσους, όπως είχαμε δεσμευθεί, κατέχουν θέσεις ευθύνης, γιατί οι απαιτήσεις από αυτούς είναι εξάλλου μεγαλύτερες. Και σε όσους μας άσκησαν μια κριτική για αυτήν μας την επιλογή, θέλω να θυμίσω ότι στο μισθολόγιο των δημοσίων υπαλλήλων η ψαλίδα μεταξύ του μισθού του νεοεισερχόμενου υπαλλήλου και του γενικού διευθυντή είναι από τις μικρότερες, αν όχι η μικρότερη, στην Ευρώπη. Από τη στιγμή που επιφορτίζουμε τους προϊσταμένους σε θέση ευθύνης, τμηματάρχες, διευθυντές και γενικούς διευθυντές με περισσότερα καθήκοντα, έχουμε την υποχρέωση αυτούς τους δημόσιους υπαλλήλους να τους πληρώνουμε και καλύτερα, και αυτό γίνεται με το νομοσχέδιο της κυβέρνησης. Αν οι πολίτες κατανοήσουν ότι το μισό πρόγραμμα της τετραετίας είναι 40 ευρώ σε κάθε δημόσιο υπάλληλο και ένα επίδομα σύντησης που αντιστοιχεί στα ίδια περίπου λεφτά το μήνα, κυριολεκτικά θα τους πιάσει απελπισία. Αυτό είναι το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Και αυτό είναι το αποτύπωμα, το μισό δις τουλάχιστον που υπολογίζεται ότι είναι η ενίσχυση της οικονομίας και της κοινωνίας. Είναι τραγικό να το λέτε αυτό. Δηλαδή έτσι θα τη βγάλουμε με επιδόματα? Γιατί ακούσαμε κι άλλα τα οποία μας ανησυχούν περισσότερο. Πρώτον, καμία κουβέντα για το αναπτυξιακό σχέδιο. Κύριε Υπουργέ, και γι' αυτό σας προκάλεσα. Δεν ακούσαμε κουβέντα για το αναπτυξιακό σχέδιο, για τους παραγωγικούς κλάδους, για τις προτεραιότητες, για τη βιωσιμότητα της οικονομίας, για την προσαρμογή στις μεγάλες αλλαγές, πράσινες αλλαγές, ενεργειακές, ψηφιακές. Κουβέντα. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αναγνωρίζει εμέσως πλην σαφώς το γεγονός ότι τα μέτρα προστασίας του εισοδήματος των οικοκυριών και των επιχειρήσεων από την ενεργειακή κρίση και τον πληθωρισμό δεν είχαν την απαιτούμενη αποτελεσματικότητα και το αναγκαίο κοινωνικό αποτύπωμα. Τον Ιούλιο τα τρόφιμα στην Ελλάδα αυξήθηκαν κατά 3,5%, όταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι αυξήσεις δεν ξεπέρασαν το 0,1, σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία της Eurostat την Παρασκευή. Ο Πρωθυπουργός, πριν από 2 εβδομάδες, σε μια τηλεοπτική του συνέντευξη, παραδέχτηκε ότι ο πληθωρισμός στα τρόφιμα είναι επίμονος, σημειώνοντας ότι υπάρχει μια λογική υποψία ότι αποκτά χαρακτηριστικά που έχουν να κάνουν με την ενίσχυση του περιθωρίου κέρδους των επιχειρήσεων. Κάπως αργά το αντιλήφθηκε αυτό ο κύριος Μητσοτάκης. Καταφέρατε να φτωχοποιήσετε τη μεσαία τάξη, να εξαθλιώσετε την ελληνική οικογένεια και να σύρετε τρίτεκνους και πολύτεκνους σε τραγικά οικονομικά αδιέξοδα. Θα αναμέναμε από ένα οικονομικό νομοσχέδιο, κυρίως την περίοδο της παρατεταμένης οικονομικής κρίσης που διανύουμε, να είναι πιο γενναιόδωρο για τους οικονομικά ασθενέστερους συμπατριώτες μας, να δίνει ελπίδα στην καθημερινότητά τους και μια προοπτική ανάπτυξης στη χώρα μας. Ποιοι κερδίζουν? Οι ολιγάρχες. Τριετία 20-22. Νέα Δημοκρατία. Η Ελλάδα πρώτη στην Ευρωζώνη στα επιχειρηματικά κέρδη. Αυξήθηκαν κατά 16%. Στο 11% ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ζώνης. Τελευταίοι σε μισθούς εργαζομένων που αυξήθηκαν 3%. Ακούστε κύριε Χατζηδάκη, το επαναφέρουμε για ακόμη μια φορά. Ακόμη και ο ΣΕΤΕ που είναι Νέα Δημοκρατία, ο δικός σας ΣΕΤΕ, μιλάει για έτοιμα ενιαίο ΦΠΑ 11% σε τουρισμό και διαμονή. Σας λέμε λοιπόν, 15% οριζόντιο φόρο, οριζόντιο έσοδα-έξοδα, για να χτυπηθεί και η φοροδιαφυγή και η φοροαποφυγή, όλα να τελειώσουν με μία απλή επιλογή. Σήμερα ο Έλληνας πολίτης στενάζει από ακρίβεια και υπερφορολόγηση. Η ακρίβεια χτυπάει βάναυσα το ελληνικό νοικοκυριό, κυρίως σε ενέργεια και τρόφιμα. Για την ενέργεια εξακολουθείτε να τη χρεώνετε μέσα από το χρηματιστήριο ενέργειας που καταλήγει σε υπερβολικές τιμές προς εξυπηρέτηση των ολιγαρχών φίλων σας. Δεν θα είμαστε εμείς εκείνοι που θα εμποδίσουμε αυτήν την πενιχρή αύξηση.
Είμαστε όμως εμείς εκείνοι που θα σας πούμε ότι αυτή η αύξηση είναι μηδαμινή και πρέπει πάρα πολύ γρήγορα να φέρετε μεγαλύτερες, γενναιότερες, ουσιαστικότερες, πραγματικές αυξήσεις στα εισοδήματα των πολιτών που δεν μπορούν να επιβιώσουν. Υπέρ της αρχής του νομοσχεδίου δήλωσε η Νέα Δημοκρατία. Παρών επί της αρχής δήλωσε η Πλεύση Ελευθερίας. Καταψήφισαν επί της αρχής τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης. Ωστόσο, πολλά άρθρα τα οποία κρίθηκε από παρατάξεις της αντιπολίτευσης ότι κινούνταν σε θετική κατεύθυνση υπερψηφίστηκαν και από αυτές.